Αυτή τη στιγμή είμαστε στο εσωτερικό του ξενοδοχείου, είμαστε στον όροφο που είναι και το δωμάτιό μας, στον 22ο, και βλέπετε εδώ απέναντι τι γίνεται κάτω, τι έχει. Απίστευτες κατασκευές. Και αυτό που βλέπετε απέναντι είναι οι όροφοι των δωματίων. Έτσι είναι γύρω γύρω το ξενοδοχείο. Εδώ στο Luxor, στο Las Vegas. Και εδώ βλέπουμε την διάσημη ταμπέλα Welcome to Fabulous Las Vegas, Nevada, όπως θέλετε πείτε το. Και θα περιμένουμε εδώ, αυτή είναι εδώ τη διακριτική ουρά, για να βγάλουμε και εμείς τη φωτογραφία μας κάτω από αυτή την διάσημη ταμπέλα. Καταπληκτική θέα εδώ στο Bellagio, που έχει και αυτή την τεράστια πισίνα μπροστά, που γίνεται και το show με το νερό, τα νερά. Πάμε να πούμε λοιπόν στο High Roller. Έχει και zipline από εδώ, βλέπουμε και εδώ και το μικρό το τραμ που περνάει από πάνω. High roller λοιπόν στο Vegas. Ξεκινήσαμε εδώ και 3 λεπτά. Μισή ώρα κρατάει η βόλτα. Και ανεβαίνουμε, αργά και σταθερά συνέχεια. Η θέα είναι καταπληκτική από εδώ πάνω, και αυτή τη στιγμή είμαστε στο πιο ψηλό σημείο. Η θέα είναι απίστευτη. Το ξενοδοχείο μοιράζει από εκεί. The Trump Tower. Όπου και να κοιτάξεις αυτή την πόλη θα δεις κάτι που θα σου τραβήξει την προσοχή. Caesars Palace, κυρίες και κύριοι. What happens in Vegas stays in Vegas. Caesars Palace. Εδώ το καζίνο στο ξενοδοχείο μας, από κάτω. Και εδώ στο ξενοδοχείο μας στο Luxor έχει ένα απίστευτο, βλέπετε εδώ, doggy spot, το οποίο είναι ειδικά για τα σκυλάκια να κάνουν την ανάγκη τους.
Απίστευτο, πόσο μπροστά εδώ στο Las Vegas. Και θα κλείσω με αυτήν εδώ την καταιγίδα που μας έπιασε ένα από τα βράδια στο Las Vegas, όπου μας είπαν ότι κάτι αντίστοιχο έχει πολλά χρόνια να συμβεί. Είμαι ο Γιώργος από το Positive School. Αν σας αρέσουν τα βιντεάκια μας, μην ξεχάσετε, όπως έχουμε πει, να μας κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι, ένα like στο βίντεο, γιατί μας βοηθάτε πάρα πολύ. Και ελπίζω μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι πολύ καλά και τα λέμε σύντομα. Γεια σε όλους!